Όλοι εμείς, εδώ, μέσα σε αυτή την αίθουσα, είμαστε μια τάξη ανθρώπων που εκπροσωπεί την πρώτη γραμμή άμυνας του τόπου απέναντι στη συνεχιζόμενη κρίση και την αιχμή του δώρατος για το ξεπέρασμά της. Οφείλουμε να μιλάμε, γιατί έχει σημασία τι λέμε. Οφείλουμε όμως και να ακούμε. Έξω από αυτή την αίθουσα ακούω πολύ καθαρά την εκοφαντική σιωπή των πολιτών. Δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε. Είναι η σιωπή της βιωτικής αγωνίας, της υποβαθμισμένης καθημερινότητας, της αδιαφορίας για τα κοινά, η σιωπή της αποξένωσης. Είναι η σιωπή ανθρώπων μπερδεμένων, φοβισμένων, εξουθενωμένων. Είναι η σιωπή της παραίτησης. Τους ακούτε κι εσείς? Δεν είναι ίσως οι άνθρωποι της διπλανής μας πόρτας. Είναι όμως η ευρύτερη κοινωνία, η αδύρυτη πραγματικότητα του τόπου στον οποίο ζούμε και στον οποίο θέλουμε να εξακολουθήσουμε να ζούμε. Δεν μπορούμε να μοιραστούμε ίσως άμεσα την ανάγκη τους. Οφείλουμε όμως να συμμεριστούμε τα βουβά ερωτήματά τους. Πρέπει να ακούσουμε τη σιωπή τους πριν γίνει κραυγή και μας πάρει τα αυτιά. Γιατί τότε θα είναι πολύ αργά. Δεν θα θέλουν πια εκείνοι να μας ακούσουν.